Τότε ουν έλαβεν ο Πιλάτος τον Ιησούν και εμαστίγωσε. Και οι στρατιώτε, πλέξαντες στέφανον εξακανθών, επέθηκαν αυτού τη κεφαλή, και οι μάτιον πορφυρούν περιέβαλον αυτόν και έλεγον «Χαίρε, ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Και εδίδουν αυτό ραπίσματα. Εξήλθενουν πάλιν έξω ο Πιλάτος και λέγει αυτής «Είδε, άγω ημίν αυτόν έξω, ειν αγνώτε ότι εν αυτό ουδεμίαν αιτίαν ευρίσκω». Εξήλθενουν ο Ιησούς έξω, φορών των ακάνθινων στέφανων και το πορφυρούν ημάτιον, και λέγει αυτής «Είδε ο άνθρωπος». Ότε ουν είδον αυτόν οι αρχιερείς και οι υπηρέτε, εκράβγασαν λέγοντες «Σταύρωσον, σταύρωσον». Λέγει αυτής ο Πιλάτος «Λάβετε αυτόν ημείς και σταυρώσατε. Εγώ γάρ ούχε βρίσκω εν αυτό αιτίαν». Απεκρίθησαν αυτό οι Ιουδαίοι «Ημείς νόμον έχομεν και κατά τον νόμον ημών οφείλει αποθανήν, ότι αυτόν Υιόν του Θεού επίησεν». Ότε ουν ήκουσεν ο Πιλάτος τούτον των λόγων, μάλλον εφοβήθη, και εισήλθεν εις το πρετόριον πάλιν, και λέγει το Ιησού «Πόθεν εσύ?» Ο δε Ιησούς απόκρισιν ουκ έδωκεν αυτό. Λέγει ουν αυτό ο Πιλάτος «Εμεί ου λαλείς? Ουκ είδας ότι εξουσίαν έχω σταυρώσεσαι και εξουσίαν έχω απολύσεσαι?» Απεκρίθη ο Ιησούς «Ουκ είχες εξουσίαν ουδεμίαν κατ' εμού, ή μη ειν δεδομένον άνωθεν. Δια τούτο, ο παραδιδούς με, σύ, μείζωνα αμαρτίαν έχει». Εκ τούτου εζήτη ο Πιλάτος απολύσε αυτόν. Οι δε Ιουδαίοι έκραζον λέγοντες «Εάν τούτον απολύσεις, ουκ η φίλος του Καίσαρος». Πας ο βασιλέα αυτόν ποιόν, αντιλέγει το Καίσαρι. Ο ουν Πιλάτος ακούσας τούτον των λόγων, ήγαγεν έξω τον Ιησούν και εκάθισεν επί του βήματος εις τόπον λεγόμενον Λιθόστρωτον, Εβραϊστή δε Γαβαθά. Ειν δε Παρασκευή του Πάσχα, ώρα δε ωσί έκτη. Και λέγει της Ιουδαίης «Είδε ο βασιλεύς ημών». Είδε εκράβγασαν «Άρον, Άρον, σταύρωσον αυτόν». Λέγει αυτής ο Πιλάτος «Τον βασιλέα ημών σταυρώσω?» Απεκρίθησαν οι αρχιερείς «Ούκ έχομεν βασιλέα ημί Καίσαρα». Τότε ουν παρέδοκεν αυτόν αυτής ή να σταυρωθεί. Παρέλαβον δε τον Ιησούν και απήγαγον. Και βαστάζον τον σταυρόν αυτού, εξήλθεν εις τον λεγόμενον κρανίου τόπον, ως λέγεται Εβραϊστή Γολγοθά, όπου αυτόν εσταύρωσαν και με ταυτού άλλους δύο, εντεύθεν και εντεύθεν, μέσον δε τον Ιησούν. Έγραψε δε και τίτλον ο Πιλάτος και έθηκεν επί του σταυρού. Ειν δε γεγραμμένον Ιησούς ο Ναζωραίος, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τούτον ουν των τίτλων πολλοί ανέγνωσαν των Ιουδαίων, ότι εγγύς ειν της πόλεως ο τόπος όπου εσταυρώθη ο Ιησούς, και ειν γεγραμμένον Εβραϊστή, Ελληνιστή, Ρωμαϊστή. Έλεγον νουν το Πιλάτο οι αρχιερείς των Ιουδαίων «Μη γράφε ο βασιλεύς των Ιουδαίων, αλλά ότι εκείνος είπε βασιλεύς ημί των Ιουδαίων». Απεκρίθη ο Πιλάτος «Ο γέγραφα, γέγραφα». Οι ουν στρατιώτε, ότε εσταύρωσαν τον Ιησούν, έλαβον τα ημάτια αυτού και επίησαν 4 μέρη, εκάστο στρατιώτη μέρος και τον χιτώνα. Ειν δε ο χιτών άραφος, εκ των άνωθεν υφαντός διόλου. Είπον ουν προς αλλήλους, μη σχίσομεν αυτόν, αλλά λάχομεν περί αυτού, τίνος έστε. Ή να η γραφή πληρωθεί λέγουσα, διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων.
ημένουν στρατιώτε ταύτα επίησαν. Ιστίκησαν δε παρά το σταυρό του Ιησού η μήτηρα αυτού και η αδελφή της μητρός αυτού Μαρία η του Κλοπά και Μαρία η Μαγδαληνή. Ιησού σουν ειδών την μητέρα και τον μαθητήν παρεστώτα ονιγάπα. Λέγει τη μητρή αυτού, γίνε, ιδού ο Υιός σου. Ή τα λέγει το μαθητή, ιδού η μήτηρ σου. Και απ' εκείνης της ώρας έλαβεν αυτήν ο μαθητής εις τα ίδια. Μετά τούτο, ειδός ο Ιησούς, ότι πάντα ήδη τετέλεστε, ή να τελειωθεί η γραφή λέγει, διψώ. Σκεύωσουν έκητο όξους μεστών. Οι δε, πλήσαντες πόγκον όξους και ισόπο περιθέντες, προσύνεγκαν αυτού το στόματι. Ότε ουν έλαβε το όξος ο Ιησούς είπε, τετέλεστε. Και κλείνας την κεφαλήν, πάρε εδώ και το πνεύμα. Ιούν Ιουδαίοι, επί Παρασκευήν, ή να μην μείνει επί του σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο, ειν γαρ μεγάλη ημέρα εκείνου του Σαββάτου, ηρώτησαν τον Πιλάτον ή να κατεάγωσιν αυτόν τα σκέλη και αρθώσιν. Ήλθονουν οι στρατιώτε και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη και του άλλου του σταυρωθέντος αυτό. Επί των Ιησούν ελθόντες, ως είδον αυτόν ήδη τεθνικότα, ου κατέαξαν αυτού τα σκέλη. Αλλής των στρατιωτών, λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξε, και ευθύς εξήλθεν αίμα και είδωρ. Και ο αιωρακός με μαρτύρηκε, και αληθινή αυτού εστίν η μαρτυρία. Κακίνος είδεν, ότι αληθή λέγει, ή να εμείς πιστεύσετε. Εγένε το γάρ ταύτα, ή να η γραφή πληρωθεί, ωστούν ου συντριβήσετε αυτού. Και πάλι νετέρα γραφή λέγει, όψονται ισόν εξεκέντησαν. Μετά δε ταύτα, ρώτησε τον Πιλάτον ο Ιωσήφ ο από Αριμαθέας, ον μαθητής του Ιησού, και κρυμμένος δε δια των φόβων των Ιουδαίων, ή να άρει το σώμα του Ιησού. Και επέτρεψεν ο Πιλάτος. Ήλθε νουν και ήρε το σώμα του Ιησού. Ήλθε δε και Νικόδημος, ο ελθόν προς τον Ιησούν νικτός το πρώτον, φέρον μείγμα μύρνης και αλόης, ως η λίτρας 100. Έλαβονουν το σώμα του Ιησού και έδισαν αυτό οθονίης μετά των αρωμάτων, καθώς έθωσε στή της Ιουδαίης ενταφιάζειν. Ειν δε εν το τόπο όπου εσταυρώθη κήπος, και εν το κήπο μνημείων κενών, ενώ ουδέπο ουδής ετέθη. Εκείουν, δια την Παρασκευήν των Ιουδαίων, ότι εγγύσιν των μνημείων, έθηκαν τον Ιησούν.